Πάρε τώρα που γυρίζει. Όχι να τα φέρεις. Όχι να την εκκλησία. Δεν τα παίρνουν στο σωμάκι. Δεν κάνω. Δεν κάνουν. Άντε, εσύ δώσε για τα άλτουδα. Για τα άλτουδα. Δάχτυλο και... Ωραίος, Δώσε ξύλο, ρε. Δώσε. Θα με βοηθήσουν εδώ οι υπόλοιποι. Δώσε και εσύ εδώ. Δώσε. Είναι πολλά το δάχτυλο. Όχι, σας δώσαμε πολλά, φτάνει. Κοίτα, να σου πω την αλήθεια, εγώ πιστεύω είναι λίγο. Να βρούμε. Άμα χρωματίσει το θέμα, κάτι γίνεται. Κοίτα, τώρα εδώ άλλαξε το πράγμα. Θα μισό. Εγώ δεν έχω το πώς, δεν το πήρα σήμερα. Άμα είχα το πώς, θα σε έδωνα. Άμα έπρεπε να φέρετε ένα πώς, θα σας παίρνω μια νυχιλιάτα και να τελειώνω. Είδες, δεν μπορείς να κάνεις άλλο που θα σε πιάσουν. Θες πλαστικό κλίμα. Γύρνα Διαχώρισε μόνο το κανονικό. Αυτό που περνάει. Τώρα από χρώματα πάμε καλά. Θέλω και άλλα χρώματα. Δεν υπάρχουν άλλα χρώματα. τελειώσαμε. Παίξε. Άμα δεν είναι καλό σου ο καφές, θα παίρνω πίσω. Λοιπόν, πάλι θα δώσει κι άλλα και θα δεις, θα δεις στην τώρα εκεί πέρα. Σίγουρα. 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 Σου λέω εγώ, δεν υπάρχει. Άντε να χρωματίσουμε και την άλλη μεριά. Τώρα έχει τους φράγες τόσο. Για να μην τους έχουμε καθόλου ανάγκη. Άντε Παπαδιά, δώσε και εσύ την τελευταία εδώ πέρα και άσου μετά, άμα θέλω. Έλα. Να δω πείτε θα μπω στο καμπρό. Τι λέτε εσείς? Θα το πάρετε πίσω. Θα το πάρετε πίσω. Υπάρχει μια πικρή. Όχι ακόμα. Όχι ακόμα, όχι ακόμα. Λίγο. Λείπει ένα χρώμα, γι' αυτό μάλλον φωνάζω. Δεν υπάρχει άλλο χρώμα. Ο Ρόνι πτώξου σε κάναμε. Γύρνα. Εσείς τι λέτε? Όχι, όχι. Ναι, όχι Μαριάννα, δεν γίνεται. Θα με φωνάζει ο Γιώργος μετά, δεν γίνεται. Μέντε. Στο καφέ, Η κούρα δεν πειράζει. Πειράζει ούτε κούρα. Εντάξει είμαστε. Μαριάννα Αντώ. 3-7-21. Είσαι εντάξει. Έλα, πάρει ακόμα ένα. Για να μην κλαις. Εδώ το δίνω για να μην κλαίει, όχι και που το άλλο. Και γίνω το τώρα εδώ πέρα, γιατί έτοιμος είμαι. Πάω για την κλούρα. Σαν να πάει να βαρύ τώρα δεν πρέπει, κάτι παραγγελία. Έχει παραβαρύνει. Εγώ να βάζουμε ένα στίγμα, δούμε τώρα πώς θα το γυρίσει. Εγώ λέω να το γυρίσουμε. Πρόσεξε, όσα σου πέσουν κάτω τα πάνω. Πάρουμε. Πρόσεξε, καλά. Καλά, έτσι θα το γυρίσουμε, το δείτε. Για πάμε σε κάτω. Το γυρίσουμε. Για να πάρετε κι εσείς κάτι. Σου την πήρε. Δώσε δύναμη, Θέμη. Είπαμε που Πάλι το κρατά σου. Θέμη, προχώρα το χέρι σου πιο μέσα. Μετά είμαστε πολύ Διώξεις Μαριάννας. 1, 2, 3, πάμε. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Δεν είναι